Ένα 9χρονο παιδί λοιπόν νεκρό ήταν η δυσάρεστη είδηση της ημέρας, η πιο δυσάρεστη μάλλον κυρίες και κύριοι, ένα γεγονός το οποίο συνέβη πριν από λίγες ώρες στον Ροδίτη της Κομωτινής. Τώρα, μια σειρά από εκδηλώσεις προγραμματίζει το Κέντρο Ευρωπαϊκής Πληροφόρησης στην Κομωτινή με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα κατά του ρατσισμού στις 21 Μαρτίου. Σε αυτή την προσπάθεια συμμετέχουν σχολεία και φορείς του Νομοροδόπης με σκοπό να περάσουν το μήνυμα ότι όλοι είναι ίσοι και ότι όλοι έχουν τα ίδια δικαιώματα. Σε μια προσπάθεια να κατανοήσουμε όλοι μας πως είμαστε ίσοι και έχουμε τα ίδια δικαιώματα, το Κέντρο Ευρωπαϊκής Πληροφόρησης στην Κομωτινή διοργανώνει μια σειρά από διάφορες δράσεις, στις οποίες συμμετέχουν η σχολική κοινότητα και οι φορείς της Ροδόπης. Λέγοντας όλοι όχι στο ρατσισμό και γνωρίζοντας όλοι ότι το να διεκδικούμε τη διαφορετικότητα τη δική μας είναι εύκολο, το να προστατεύουμε και να διεκδικούμε τη διαφορετικότητα του άλλου είναι το δύσκολο. Αυτές οι δράσεις θα λέγαμε ότι είναι το ξεκίνημα και όχι επειδή είναι λόγω της παγκόσμια της ημέρας που έχει προκηρυχθεί από το Υπουργείο Παιδείας. Αλλά θα λέγαμε ότι θα πρέπει να σε συνεχόμενες δράσεις να προσπαθούμε μέσα στην εκπαίδευση να βρίσκουμε τις ενδεικνύομενες λύσεις ούτως ώστε οι μαθητές μας να είναι απερίσπαστοι και ήρεμοι να ασχολούνται με τα μαθήματά τους και με την ψυχική τους υγεία σε ισορροπία. Οποιαδήποτε μορφή ρατσισμού, φυλετική, θρησκευτική ή κοινωνική, προκαλεί ανθρώπινο πόνο, περιθωριοποίηση του ατόμου, μόνιμη ένταση και κρίση, φανατισμό και εκδηλώσεις βίας. Γι' αυτό γονείς και εκπαιδευτικοί θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί και να παρατηρούν τα παιδιά τους ως προς τη συμπεριφορά τους, ιδίως μέσα στο σχολείο, εκεί δηλαδή όπου η σχολική βία παρατηρείται έντονα τα τελευταία χρόνια. Αν έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά οι δάσκαλοι, θα καταλάβουμε την αλλαγή της συμπεριφοράς του, θα δούμε τις απουσίες του, θα δούμε την απομόνωσή του, θα πέσουν στην αντίληψή μας ψήθυροι από τα άλλα τα παιδιά. Άρα λοιπόν έχουν πολύ μεγάλη ευθύνη. Το μίλησέ μου, το παιδί είναι δύσκολο. Διότι έχει να κάνει με την αυτοεκτίμησή του, έχει να κάνει με την. Θεωρεί ντροπή να μην μπορεί αυτή τη στιγμή να αντιμετωπίσει το πρόβλημά του. Το Κέντρο Πρόληψης κατά των Ναρκωτικών Ορφέας παίρνει μέρος σε αυτές τις εκδηλώσεις, καλώντας και τους πολίτες να συμμετάσχουν ενεργά και να στείλουν το δικό τους μήνυμα. Ο ψυχίατρος και επιστημονικός υπεύθυνος του κέντρου, Γκάρο Εσαγιάν, μίλησε για τη δική του εμπειρία. Εγώ ναι, έχω υποστεί βία σχολική. Η διαφορετικότητα της καταγωγής μου στα παιδικά μου χρόνια ήταν αφορμή να είμαι αντικείμενο χλεβασμού από τους μαθητές μου, όπως επίσης και αντικείμενο ρατσιστικής συμπεριφοράς σε ό,τι αφορά το γεγονός ότι ήθελα να συμμετέχω στις δραστηριότητες του σχολείου πηγαίνοντας στην εκκλησία κάθε εβδομάδα, αλλά μου απαγορευόταν διότι υποτίθεται ότι δεν ήμουν χριστιανός ορθόδοξος. Το φαινόμενο αυτό ορίζεται ως μια κατάσταση βίαιης και επιθετικής συμπεριφοράς από μαθητές σε συμμαθητές που λαμβάνει χώρα είτε εντός σχολείου είτε εκτός σχολείου. Το σημαντικό όμως είναι ότι αυτή η συμπεριφορά είναι συστηματική, επαναλαμβανόμενη, απρόκλητη και εμπρόθετη. Που σημαίνει ότι ο μαθητής φοιτης, αν μπορούμε να δανειστούμε αυτή τη λέξη, έχει σκοπό να προκαλέσει στο συμμαθητή του ψυχικό ή σωματικό πόνο, ταπείνωση, αποκλεισμό. Ο ρατσισμός αποτελεί παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και του θεμελιώδους δικαιώματος του ανθρώπου στην ισότητα στους τομείς της εργασίας, της πολιτικής και της οικονομίας. Προπάντων όμως αποτελεί απειλή για τις δημοκρατικές κοινωνίες και τις πανανθρώπινες αξίες που τις διέπουν. Σε αυτή την προσπάθεια και θέλοντας να στείλει και το δικό της μήνυμα, παίρνει μέρος και η ΠΑΕ Παθρακικός με έναν αγώνα κατά τον οποίο οι ποδοσφαιριστές θα σηκώσουν κόκκινη κάρτα στο ρατσισμό. Το πιο πρόσφατο παράδειγμα είναι ο διεθνής ποδοσφαιριστής μας, ο Σωτήρης Ωνίνης, που όλοι τον ξέρουν, που σε πολλά γήπεδα στην Ελλάδα ακούγονται ρατσιστικά μηνύματα εναντίον του. Παρά τις προσπάθειες που συμβαίνουν, που πραγματοποιούν και τις καμπάνιες, δυστυχώς τα περιστατικά ρατσισμού υπάρχουν στα γήπεδα,